show Health and Wellness with Vasula Christodoulou is sponsored by Lexus Croydon. Get up to 10% off and 2 years free servicing on new cars when you quote Hellenic TV at Lexus Croydon. Book online today or call 0208 649 5919. Terms and conditions apply. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ευεξία. Το σημερινό μας θέμα είναι η γύρανση και φιλοξενούμενός μας είναι ο Δόκτωρ Μάριος Κυριαζής. Πρέπει να σας πω ότι ο Δόκτωρ Κυριαζής έχει προσφέρει πάρα πολλά στον τομέα της ιατρικής και αξίζει να πω ότι έγραψε επίσης αρκετά βιβλία συμπεριλαμβανομένων το Anti-Aging Plan, Age Defined Cookbook, You Look Young Paper και πολλά άλλα. Επίσης, το 1995, ο Δ. Κυριαζής δημιούργησε την Εταιρεία Ιστορικού Ιατρικού Εξοπλισμού, η οποία έχει ως στόχο να μελετήσει ιατρική στο Ηνωμένο Βασίλειο. Το 2001, σε συνεργασία με το Δήμο Λάρνακας, οργάνωσε μία μεγάλη έκθεση για την ιστορία της κυπριακής ιατρικής με θέμα ιατρική στο αρχαίο Κίτιο και την παλιά Λάρνακα, που συνοδεύεται από ένα βιβλίο με το ομώνυμο τίτλο. Επίσης, το 2008 ίδρυσε το Ιατρικό Μουσείο Κυριαζή, ένα πολιτιστικό κοινοφελές ίδρυμα με στόχο την ασφαλή φύλαξη παλιών ιατρικών εργαλείων με τις παραδόσεις της Κύπρου και να εκπαιδεύσει το κοινό σχετικά με την ιστορία της κυπριακής ιατρικής. Κύριε Δόκτωρ Κυριαζή, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας Υγεία και Ευεξία. Σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε μαζί μας. Και είναι μεγάλη μας τιμή που μας δίνετε αυτές τις πολύτιμες γνώσεις, που μας προσφέρετε τις γνώσεις σας. Γεια σας. Και εγώ είναι μεγάλη χαρά δική μου που είμαι μαζί σας. Θα μιλήσουμε για τα διάφορα θέματα και ελπίζω μάλιστα να τα βρείτε ενδιαφέροντα. Σίγουρα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε, αν μπορείτε να μας εξηγήσετε, για τη διαδικασία της γύρανσης. Τι εννοούμε όταν λέμε βιολογική γύρανση και κυταρική γύρανση? Εντάξει, η γύρανση είναι ένα γενικό θέμα, το οποίο αφορά όλα τα όντα που υπάρχουν. Οτιδήποτε, οποιοσδήποτε οργανισμός είναι ζωντανός, υπόκειται και στο μηχανισμό της γύρανσης. Και βασικά είναι μια φθορά των οργάνων μας, των κυττάρων μας και των λειτουργιών μας. Μια φθορά που χειροτερεύει με την πάροδο του χρόνου. Ο οργανισμός μας προσπαθεί να την διορθώσει. Την διορθώνει σε ένα σημείο, αλλά μετά η φθορά συνεχίζεται, ο χρόνος περνά και σιγά σιγά αρχίζουν τα προβλήματα που είναι συνδεδεμένα με αρρώστιες, διάφορες αρρώστιες, διάφορα θέματα που επηρεάζουν το άτομο στην καθημερινή του ζωή. Και αυτά πρέπει να τα δούμε, διότι σε ένα μεγάλο σημείο μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Και υπάρχουν αρκετές ιδέες και θεωρίες και θεραπείες για το πώς μπορούμε να καθυστερήσουμε λίγο αυτόν τον μηχανισμό της γύρανσης. Τώρα μπορούμε να το δούμε στο επίπεδο του οργανισμού ή στο επίπεδο των κυττάρων ή στο επίπεδο ακόμα πιο χαμηλά των πρωτεϊνών και των διαφορών ενζήμων που υπάρχουν. Οι μηχανισμοί είναι ήδη φθορά και
μια δυσκολία στο να μπορεί να γίνει μια κανονική λειτουργία του ατόμου. Θα ήθελα να το παρομοιάσω, για παράδειγμα, με ένα σπίτι. Όταν σκεφτείτε ένα σπίτι, με την πάροδο του χρόνου, όταν δεν το επιδιορθώνουμε, παθαίνει φθορά. Μπορεί να το χρώμα να αλλάξει λίγο, μπορεί να παρουσιάσει υγρασία, μπορεί να χαλάσει κάτι. Όταν το επιδιορθώσουμε αυτό, είναι ένα βήμα, είναι ένα θετικό βήμα, αλλά δεν καθυστερεί και τη φθορά των άλλων, των άλλων συστατικών του σπιτιού. Δηλαδή το τούβλο ή το υπέτρο μπορεί να αρχίσει να χαλά. Άρα πρέπει να αλλάξουμε τις πέτρες. Όταν αλλάξουμε τις πέτρες, πρέπει να αλλάξουμε και το υπογιάτισμα. Όταν αλλάξουμε το υπογιάτισμα, αλλάξει και κάτι άλλο. Έτσι, το ένα εξαρτάται από το άλλο και μια μικρή ζημιά σε ένα σημείο μπορεί να έχει αποτελέσματα τα οποία αφορούν όλο τον οργανισμό και το κάνουν να μην μπορεί να λειτουργήσει κανονικά. Ώστε χρειάζεται συντήρηση συνεχώς, όπως ένα σπίτι και ο οργανισμός μας το ίδιο βασικά. Ακριβώς. Είναι μια, το λέω σαν ένα παράδειγμα, ένα σπίτι όπως και ένα αυτοκίνητο και οποιοδήποτε άλλο αντικείμενο μπορούμε να σκεφτούμε, έχει πολλά, πολλά συστατικά που το ένα επηρεάζει το άλλο. Χωρίς το ένα δεν μπορεί να λειτουργήσει το σύνολο. Αλλά ταυτόχρονα όταν επιδιορθώσουμε κάτι, δεν σημαίνει ότι το σύνολο θα είναι πάλι σε άριστη κατάσταση. Μπορεί να υπάρχει κάτι άλλο που δεν το προσέξαμε. Ή μπορεί κάτι να μην εργάζεται κανονικά, παρόλο που να φαίνεται ότι είναι εντάξει. Έτσι είναι αρκετά περίπλοκο το θέμα. Ναι, θα λέγατε ότι τα βιολογικά αίτια της γύρανσης σχετίζονται με γενετικούς παράγοντες. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες γι' αυτό. Άλλοι λένε είναι 50% γενετική και 50% από το περιβάλλον. Άλλοι το βρίσκουν λιγότερο. Αλλά δεν υπάρχει αμφιβολία ότι πράγματι τα γονίδια μας παίζουν κάποιο ρόλο στο πώς αντιμετωπίζουμε την γύρανση. Διότι όταν έχουμε δυνατά γονίδια, τότε η φθορά που έρχεται με την πάροδο του χρόνου δεν τα επηρεάζει και τόσο παρά κάποιον άλλον που δεν έχει δυνατά γονίδια. Και ένας τρόπος να το δούμε αυτό είναι με τους γονείς μας. Αν οι γονείς μας ή οι παππούδες μας ζήσαν πολλά χρόνια, τότε έχουμε και εμείς κάποια πιθανότητα να ζήσουμε και εμείς πολλά χρόνια. Αν πεθάναν νεαροί από, όχι από δυστυχήματα, αλλά από ασθένειες της γύρανσης, τότε σημαίνει ότι τα γονίδια μας δεν είναι τόσο δυνατά όπως θα θέλαμε. Ναι, και αν έχουν ζήσει πολλά χρόνια παρόλο του ότι δεν κάνανε αυτή τη συντήρηση, δηλαδή να προσέξουν, να μην κάνουν κατάχρηση ποτού, τσιγάρου, το άγχος και τα λοιπά φυσικά, γιατί και αυτό, όπως μας εξηγήσετε, παίζουν μεγάλη διάφορα. Δηλαδή, μπορεί ένας γονιός τα γονίδια του να είναι καλά, όμως εμείς αν κάνουμε αυτές τις κατακρίσεις, τότε ίσως τα αλλάζουμε αυτό, έτσι. Το αντιστρέφει. Αλλά όταν έχουμε καλά γονίδια, ναι, και ζούμε κι εμείς μια ζωή που τα υποβοηθά στη λειτουργία τους, τότε θα ζήσουμε ακόμα περισσότερα χρόνια. Αλλά να πω εδώ ότι ο σκοπός δεν είναι να ζήσουμε πολλά χρόνια. Ο σκοπός είναι να ζήσουμε, να είμαστε υγιείς. Ναι. Δηλαδή, το να ζήσουμε, να γίνουμε 100 χρονών και να είμαστε άρρωστοι, δεν βοηθά σε κάτι. Αλλά όταν ζούμε και είμαστε υγιείς και κάνουμε αυτά που θέλουμε χωρίς κανένα πρόβλημα, τότε αυτό μπορεί να επεκταθεί και είναι αυτό που ονομάζουμε μακροζωία. Δηλαδή, η μακροζωία με καλή υγεία ταυτόχρονα. Ναι. Η ποιοτική ζωή είναι πολύ σημαντικό, αυτό είναι. Έχει πολλούς που και επιστήμονες και άλλους το κοινό που λένε εγώ θέλω να ζήσω πολλά χρόνια, θέλω να καταργήσω τη γύρανση, θέλω να μην πεθάνω κλπ. Αυτό δεν είναι ο σκοπός της βιολογικής αντιγύρανσης. Ο σκοπός της είναι να βρει τρόπους να καθυστερήσει τη γύρανση, ούτως ώστε οι ασθένειες που έρχονται με τη γύρανση να γίνουν λιγότερο προβληματικές.
σίγουρα. Και ποια νοσήματα συνδέονται με τη γύραση, δηλαδή που ελαττώνεται η ικανότητα της αντίστασης της λοιμώξης και τα μικρόβια, γιατί σίγουρα με τη γύραση είναι πιο ευάλωτος ο οργανισμός. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι κάτι που αποδυναμώνεται και γι' αυτό έχουμε περισσότερες λοιμώξεις και όταν... Εδώ να πω ότι υπάρχει και ένα καλό με το θέμα του ανοσοποιητικού, είναι ότι επειδή αποδυναμώνεται το ανοσοποιητικό μας, αυτοί που είχαν αλλεργίες προηγουμένως δεν τις αισθάνονται τόσο πολύ, διότι δεν υπάρχει ένα δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα να τις προκαλέσει. Εννοείται, όχι. Εννοείται κάποιοι που είχαν αλλεργίες πριν, ότι τώρα γίνονται πιο ευαίσθητες, έτσι, ότι τις αισθανόμαστε... Λιγότερο ευαίσθητες. Λιγότερο με τη γύρανση. Ναι, όταν έχεις μια αλλεργία, σε γενικές γραμμές μιλούμε, σημαίνει ότι το ανοσοποιητικό σύστημα είναι πολύ δυνατό και προσπαθεί να την καταπολεμήσει και έτσι έχεις παρενέργειες. Όταν αδυνατήσει το ανοσοποιητικό σύστημα με τη γύρανση, τότε δεν την καταπολεμά και έτσι δεν έχεις τις παρενέργειες. Μάλιστα, είναι πολύ ενδιαφέρον, το αντίστροφο δηλαδή. Αντίστροφο, και... αλλά, ναι, αλλά υπάρχουν και άλλοι τομείς που είναι προβληματικοί, κυρίως η άνοια, δηλαδή το μυαλό, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Να μιλήσουμε με κάποια λεπτομέρεια μετά, αν θέλετε. Ναι. Υπάρχουν θέματα κυκλοφορίας, δηλαδή του αίματος, δηλαδή αυξάνονται τα καρδιακά, τα εγκεφαλικά επεισόδια, ο διαβήτης είναι συνδεδεμένος με τη γύρανση, η αρθρίτιδα. Και μετά, όταν προχωρήσει λίγο η γύρανση, τότε αρχίζουν άλλα λίγο πιο σοβαρά προβλήματα από αυτά που είπα ήδη. Η αδυναμία των μυών, δηλαδή αρχίζουμε να χάνουμε μυς, έτσι δεν έχουμε δύναμη ούτε να κινηθούμε, ούτε να σηκωστούμε κανονικά, ούτε να περπατήσουμε κανονικά. Και το χειρότερο πάλι είναι οι νοητικές ασθένειες, δηλαδή η άνοια, πώς επηρεάζεται το μυαλό, η μνήμη, πώς καταλαβαίνουμε το περιβάλλον μας και αυτά. Και το άλλο, το ένα συνδυάζεται με το άλλο. Μπορεί κάποιος να έχει δύο ή τρεις ή τέσσερις ή πέντε ασθένειες ταυτόχρονα. Και αυτή η κατάσταση είναι κάτι που προκαλεί ακόμα περισσότερα προβλήματα στον ηλικιωμένο όσον περνά ο χρόνος. Δηλαδή οι πολλαπλές ασθένειες ταυτόχρονα. Μάλιστα. Και με τον καρκίνο, γιατί με τα χρόνια μεγαλώνοντας κανείς, τότε πρέπει να γίνονται περισσότερες εξετάσεις για τον καρκίνο. Είναι και ο καρκίνος μία ασθένεια που έρχεται στην τρίτη ηλικία. Ναι, είναι κάτι που αυξάνονται οι πιθανότητες ορισμένου τύπου καρκίνου. Δεν είναι για όλους. Αλλά οι άντρες με τον προστάτη, οι γυναίκες με τις οθήκες, το καρκίνο του μαστού, αυτά αυξάνονται με την ηλικία σε γενικές γραμμές. Μπορεί να τις πάθει και κάποιος πιο νεαρός βεβαίως, αλλά σε γενικές γραμμές είναι κάτι που αυξάνεται και ένας λόγος γι' αυτό είναι διότι το ανασωπητικό σύστημα δεν μπορεί να βρει τα κύτταρα του καρκίνου και να τα καταπολεμήσει και να τα σκοτώσει. Έτσι, ο καρκίνος αναπτύσσεται σχεδόν ελεύθερα. Ναι, και ναι. Επίσης, με το κρύο, ακούμε πολλές φορές ότι όταν μετά από μία ηλικία αισθάνονται το κρύο περισσότερο. Είναι γιατί δεν γίνεται η κυκλοφορία του αίματος, τόσο δηλαδή ζωντανά, να πούμε, όπως γινόταν πριν. Η κυκλοφορία είναι ένα σημείο, αλλά συνήθως κάποιος ηλικιωμένος που δεν μπορεί να κινηθεί τόσο πολύ, κάθεται περισσότερες ώρες παρά κάποιον που κινείται συνέχεια. Όταν κάθεσαι και δεν κάνεις κάτι, τότε αδρανείς, νιώθεις το κρύο λίγο περισσότερο, η θερμοκρασία σου πέφτει. Και ένα θέμα εδώ είναι ότι
ένας πιο νεαρός μπορεί να καταλάβει ότι η εξωτερική θερμοκρασία είναι ψηλή ή χαμηλή. Ναι. Ένας ηλικιωμένος δεν μπορεί να το καταλάβει τόσο εύκολα. Δηλαδή, όταν κάτσει κάποιος 20χρονος έξω και αλλάξει η θερμοκρασία κατά ένα βαθμό, μόνο κατά ένα βαθμό, τότε θα το καταλάβει αυτός ο νεαρός. Ο ηλικιωμένος δεν θα το καταλάβει. Θα νομίσει ότι είναι η ίδια θερμοκρασία, μπορεί και μέχρι 5 βαθμούς να μην το καταλάβει. Γι' αυτό στην Αγγλία ιδίως υπάρχει πρόβλημα με άτομα που βγαίνουν έξω να δουλέψουν στον κήπο τους το χειμώνα και νομίζουν ότι δεν είναι κρύο και δουλεύουν αρκετή ώρα και μετά παθαίνουν υποθερμία, δηλαδή ναι. το κρύο και έχουν προβλήματα. Αυτό είναι λόγο, να πω, σε κάποιο βαθμό άνοιας. Ή ποιος άλλος, πώς εξηγείται αυτό να μην αισθάνεσαι τη θερμοκρασία, ότι αλλάζει η θερμοκρασία. Δεν είναι άνοια καθ' αυτόν άνοια. Είναι ένας μηχανισμός του ανθρωπίνου σώματος που φύρεται και αυτός με την ηλικία. Διότι έχουμε μηχανισμούς που μας κάνουν να νιώθουμε την αλλαγή της θερμοκρασίας. Όταν καταστραφεί με την ηλικία, τότε δεν τους νιώθουμε. Και ταυτόχρονα τα άλλα που είπαμε προηγουμένως, ότι δεν κινείται, δεν κυκλοφορά κανονικά. Έτσι όλα μαζί μπορούν να το φέρουν αυτό. Το φέρουν. Πάντα συστήνω όταν είναι χειμώνας να μην αφήνουμε τον εαυτό μας έξω και να περιμένουμε να κρυώσουμε και μετά να πάμε μέσα. Όταν κρυώσουμε είναι ήδη αργά, θα έχει πέσει η θερμοκρασία μας. Ναι. Να είμαστε φυσικά με σακάκια, καπέλα κλπ. Και το ίδιο και στο καλοκαίρι που ανεβαίνει η θερμοκρασία, υπάρχει πάλι κίνδυνος να πάθει θερμοπληξία ή άλλα προβλήματα. Ναι. Γιατρέ, έχετε πει για τις αλλεργίες ότι δηλαδή μπαίνοντας σε μία ηλικία δεν τις αισθανόμαστε τόσο όσο πριν. Όμως με το στομάχι νομίζω ότι γίνεται το αντίθετο, δηλαδή κάποια φαγητά που μπορούσε να φάει κανείς σε νεότερη ηλικία και ήταν εντάξει, πέστε τα καυτερά ή πολλά άλλα. Μετά όμως αναπτύσσει κάποια προβλήματα το στομάχι και δεν μπορεί να φάει πολλά πράγματα κάποιος. Δεν λέω, δηλαδή, εντάξει, δεν είναι γενικό, αλλά ένας μεγάλος αριθμός. Αυτό πώς λειτουργεί? Και αυτό είναι κάτι δύσκολο, διότι υπάρχουν, για παράδειγμα, όταν αλλάξει λίγο η κυκλοφορία, όταν πέσει η κυκλοφορία του αίματος, μπορεί να επηρεάσει την παροχή αίματος στο στομάχι και να μην μπορεί να λειτουργήσει κανονικά. Αλλάσουν τα οξέα μέσα στο στομάχι. Αλλά πρέπει να πούμε εδώ ότι υπάρχει και ένα άλλο σημείο στο σώμα μας, εκτός από το μυαλό και το σώμα, όπως υπολογίζουν πολλοί, αυτά είναι τα μικρόβια που ζουν μέσα στο στομάχι μας και στα έντερα μας. Υπάρχει τώρα στην ιατρική ένα μεγάλο θέμα με αυτά που μέρος του σώματος, που το μελετούν και δείχνουν ότι τα μικρόβια μπορεί να επηρεάσουν τον τρόπο που σκεφτόμαστε, μπορεί να, όταν δεν τερφόμαστε κανονικά ή όταν υπάρχει κάτι που αλλάζει τον αριθμό μικροβίων μέσα στα έντερα, τότε μπορεί να επηρεάσει την υπόλοιπη υγεία του σώματος και το μυαλό. Και έτσι αυτό είναι κάτι που παίζει ρόλο στην αλλαγή της διατροφής. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να το βοηθήσουμε αυτό, δηλαδή εντάξει, σωστή διατροφή, αλλά πολλά πράγματα... Παράδειγμα, μπορεί να πούνε το τάδε φαγητό είναι καλό για το στομάχι. Δεν θα με πειράξει. Όμως μπορεί να με πειράξει σε κάτι άλλο. Καμιά φορά ο κόσμος δεν ξέρει τι να φάει γιατί το ένα συγκρούεται με το άλλο. Υπάρχουν αυτά τα προπαϊότικς που λένε μήπως βοηθάνε? Είναι, τα προπαϊότικς βοηθούν. Υπάρχουν και άλλα φαγητά. Ενώ τα προπαϊότικς... σε σκόνες ή σε υγρό, σε γάλα κλπ. Αλλά υπάρχουν και άλλα φαγητά που μπορούν που λογαριάζονται σαν probiotics και η αποφυγή των αντιβιωτικών, όταν κάποιος παίρνει πολλά αντιβιωτικά χωρίς να υπάρχει λόγος, τότε μπορεί να χειροτερέψει την κατάσταση του.
το υπερβολικό άγχος, οι υπερβολικές καταχρήσεις, δηλαδή όταν κάποιος πίνει πολύ αλκοόλ ή τσιγάρο ή καφέ υπερβολικά, λίγο δεν λέω, αλλά ναι. υπερβολικά χρειάζει. Και επίσης είναι ευκαιρία εδώ να πούμε ότι όταν μιλούμε για ηλικιωμένους, δεν είναι μια ομάδα ανθρώπων. Υπάρχουν πολλές κατηγορίες ηλικιωμένων. Υπάρχουν οι πιο νέοι ηλικιωμένοι, οι πιο μεγάλες ηλικιωμένες, οι πιο άρρωστοι, οι πιο υγιείς. Έτσι δεν μπορούμε να πούμε κάτι γενικό που να καλύψει όλους τους ηλικιωμένους. Δεν μπορώ να πω όλοι οι ηλικιωμένοι πρέπει να τρώνε σαλάτες ή να μην τρώνε κρέας ή να μην τρώνε τηγανίτα. Ναι. Εξαρτάται από κάθε άτομο από την ηλικία του και από την υγεία του. Ναι, όταν λέτε οι πιο νέοι ηλικιωμένοι, εννοείται σε ηλικία, έτσι. Δηλαδή, τέλος πάντων, όταν από μία ηλικία και με 75. Άλλοι μπορεί να είναι 90, μπορεί να είναι 95. Εξαρτάται από την υγεία του καθενός. Μπορεί ένα που είναι 95 χρονών να είναι σε καλύτερη υγεία από κάποιον που είναι 70 χρονών. Και αυτά όλα είναι. Εξαρτούνται από πολλούς παράγοντες, γιατί υπάρχει και το ερώτημα γιατί υπάρχει αυτός ο διαφορετικός ρυθμός της γύρανσης από άτομο σε άτομο. Αλλά όπως μας εξηγήσατε νωρίτερα, δηλαδή παίζουν πάρα πολύ ρόλο, πάρα πολλοί οι παράγοντες, εκτός από τα γονίδια, είναι ο τρόπος ζωής που κάνουμε. Ναι. Το περιβάλλον, πώς αντιδρούμε στο περιβάλλον. Υπάρχουν άτομα που μπορεί να τους επηρεάσει πολύ έναν αρνητικό περιβάλλον, αλλά άτομα μπορεί να μην τους επηρεάσει και να το θεωρούν ότι είναι κάτι θετικό. Δηλαδή, σαν challenge, ας πούμε, σαν μια πρόκληση να κάνουν κάτι θετικό. Και αυτό δεν έχει σχέση να είσαι 62 χρονών ή 72. Εξαρτάται από την προσωπικότητα του καθενός. Άρα, προσωπικότητα, γονίδια, τρόπος ζωής, περιβάλλον. Όλα έχουν κάποια ναι. σημασία. Και θα λέγατε ότι, μήπως θα λέγατε ότι η τελική χρονική εξέλιξη της γύρανσης εξαρτάται περισσότερο από το γενετικό υπόβαθρο του ατόμου ή από τη συσσόρευση αυτών όλων που είπαμε, δηλαδή η κατάχρηση και ο τρόπος ζωής. Ποιο είναι πιο δυνατό? Εγώ νομίζω ο τρόπος ζωής είναι πιο δυνατός. Όταν βρούμε το θετικό τρόπο που ταιριάζει στον εαυτό μας, εμάς και όχι σε άλλο, μπορεί κάποιος άλλος να μην του ταιριάζει αυτός ο τρόπος. Αλλά όταν βρούμε ένα σωστό τρόπο για μας που να μας ευχαριστεί και να μας κάνει να κάνει τη ζωή μας πιο αξιόλογη, τότε αυτό θα βοηθήσει περισσότερο παρά να έχουμε καλά γονίδια και καθόμαστε μας στον καναπέ και περιμένουμε τα γονίδια μας να δουλέψουν από μόνα τους. Πρέπει εμείς να κάνουμε κάτι. Κάτι, ναι. Κάτι άλλο. Που να το στηρίξουμε, να το τονίσουμε. Και τώρα, τελευταίο, με την πανδημία, με τον κορονοϊό. Νομίζετε ότι έχει επηρεάσει, γιατί ψυχολογικά εννοείται όλοι σε κάποιο σημείο, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Θα λέγατε ότι τους ηλικιωμένους τους έχει επηρεάσει περισσότερο? Ναι, πάρα πολύ. Εκτός από το φόβο του ιού και της ασθένειας, ο καταναγκαστικός εγκλεισμός και η κοινωνική απομόνωση έχει φέρει πολλά προβλήματα στους ηλικιωμένους, όχι μόνο ψυχολογικά, αλλά και σωματικά, διότι οι πολλοί ηλικιωμένοι, το εξαρτάται από την κάθε χώρα και από τα κάθε μέτρα βεβαίως, αλλά όταν δεν μπορείς να βγεις από το σπίτι σου, ούτε να πιεις έναν καφέ, ναι. Τότε αυτό σημαίνει ότι δεν θα κινηθείς. Έχει πολλούς που πρέπει να σηκωστούν, να κατεβούν, να περπατήσουν, να πας στο καφενείο, ναι. Να μιλήσουν, να ξαναπερπατήσουν πίσω. Όλα αυτά δεν γίνονται. Άρα ο κάθε άτομο μένει σπίτι του και κάθεται, δεν κάνει τίποτε. Άρα είναι η σωματική αδράνεια που φέρνει και πρόβλημα. Τα ψυχολογικά ταυτόχρονα. Και μετά, όταν είσαι σπίτι όλη την ώρα, μπορεί να έχεις κακή διατροφή, να μην τρως κανονικά, να πιεις λίγο καφέ παραπάνω, να πιεις λίγο κανέναν ουίσκι παραπάνω. Εξαρτάται εγώ από τον καθένα. Και όλα μαζί είναι αρνητικές επιπτώσεις. Ναι. Και είναι κάτι που να αντιμετωπίσει ο καθένας αυτό και να προσπαθήσει να
καταπολεμήσει αυτή την αδράνεια και αυτόν τον τρόπο ζωής. Βοηθούμε, αλλά και ο καθένας πρέπει να κάνει. Θα λέγατε ότι το πρόβλημα αυτό με τον εγκλισμό, ότι ίσως φέρει δηλαδή στην τρίτη ηλικία μεγαλύτερο πρόβλημα και από τον κορονοϊό. Δηλαδή, ναι, προφυλάγονται λόγω του ότι είναι εγκλεισμένοι, όμως το αποτέλεσμα ίσως να είναι πολύ πιο άσχημο από το να βγαίνουν έξω. Οπωσδήποτε. Θα φέρει πολύ περισσότερες ασθένειες και θανάτους ηλικιωμένων, δυστυχώς, οι οποίες σχετίζονται με την κοινωνική απομόνωση και τα μέτρα που έχουν ληφθεί. Αναγκάζουν τους ηλικιωμένους να μένουν σπίτι, δεν κάνουν τίποτε, δεν κοινωνικοποιούνται, δεν έχουν κάτι να δουν, απλά βλέπουν τηλεόραση και ακούν τις ειδήσεις και τρομοκρατούνται. Είναι δύσκολο, γιατί θα είναι δύσκολο και μετά να αλλάξει, να μπουν στον παλιό ρυθμό, εδώ και πιο νέος να είναι κάποιος. Όταν μάθεις σε αυτή την απομόνωση, μετά σου φαίνεται παράξενο να βρεθείς σε μια εκδήλωση, να βγεις έξω, να πας στο σούπερ μάρκετ με άνεση και αυτά. Πόσους έναν ηλικιωμένο να ξαναμπεί στον παλιό ρυθμό. Ναι, πολύ. Όταν μπουν σε έναν ρυθμό αδράνειας, τότε είναι πολύ δύσκολο να ξαναβγούν από αυτόν τον ρυθμό. Και πρέπει να τους θαρρύνουμε εμείς, οι συγγενείς τους, οι φίλοι τους, να αρχίσουν να κάνουν κάτι, τέλος πάντων. Ας είναι και ένας μικρός περίπατος. Έχουμε κάνει ένα μικρό φιλμάκι με το Υπουργείο Υγείας εδώ στην Κύπρο, που λέει για ασκήσεις ηλικιωμένων στο σπίτι, απλές ασκήσεις. Δηλαδή να περπατάς μες στο σπίτι πάνω-κάτω, να κάνεις ασκήσεις με βιβλία για να δυναμώσουν οι μυς, διάφορα άλλα. Και αυτό δείχνει τις ασκήσεις που θα μπορούσε να κάνει κάποιος ηλικιωμένος. Ναι. Πολύ ωραία. Ίσως να το Ναι, είναι ειδικά για ηλικιωμένους στο σπίτι, όχι για δραστήρια άτομα. Είναι απλές ασκήσεις. Ναι, βέβαια. Βοηθούν σε πολλά, όχι μόνο στο σώμα και στους μυς, στην κυκλοφορία, στον τρόπο σκέψης γίνεται πιο θετικός και βοηθά γενικά στο να καλυτερέψει η ζωή του καθενός. Πολύ ωραία, να επιδιώξουμε να το προμηθευτούμε, να το δούμε και εμείς, να βοηθήσουμε τους γύρω μας. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε θερμά και πάλι και ελπίζουμε να σας ξανάχουμε σύντομα μαζί μας για να μιλήσουμε για μία συγκεκριμένη ασθένεια που φέρνει η γύρανση. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Show Health and Wellness with Vasula Christodoulou is sponsored by Lexus Croydon. Get up to 10% off and 2 years free servicing on new cars when you quote Hellenic TV at Lexus Croydon. Book online today or call 0208 649 5919. Terms and conditions apply.